Πρέπει να λέμε και καλή μεγάλη εβδομάδα τώρα. Α, είναι μεγάλη Δευτέρα σήμερα. Καλό Πάσχα, δες εδώ που έχασε εδώ από κοντά έτσι κι αλλιώς, όπως όλοι. Καλό Πάσχα να έχουμε. Με υγεία. Με υγεία. Έφη, να δούμε λίγο καταρχήν, να το πιάσουμε, έχουμε λίγο χρόνο, να το δούμε καταρχήν. Τι αποτυπώνουν σε πρώτη αίσθηση τα μέτρα της κυβέρνησης. Τι αίσθηση αφήνουν, τι γεύση αφήνουν. Τα μέτρα της κυβέρνησης στον τομέα της οικονομίας συνολικά, που περιλαμβάνει και την εργασία, είναι εντελώς, θεωρώ, αλλού από τις ανάγκες από τις πραγματικές ανάγκες των ανθρώπων και της ελληνικής κοινωνίας. Δηλαδή, είναι σε ποσότητα πάρα πολύ λίγα, ενώ δημοσιονομικά ένα πάρα πολύ μικρό πακέτο, συγκριτικά και με το τι γίνεται σε όλη την Ευρώπη και με το τι ποσά δαπανούν τα κράτη σε όλη την Ευρώπη. Είναι σε ποιότητα στη λάθος κατεύθυνση, γιατί στην πραγματικότητα οποιαδήποτε ενίσχυση, επιδότηση, επιχορήγηση, ακόμη και αυτά τα 530 ευρώ το μήνα, το 800 για τον 1,5 μήνα, συνδέεται με αναστολές συμβάσεων εργασίας και εκπεριτροπής εργασίας, δηλαδή όλα συνδέονται με μια πολύ μεγάλη υποβάθμιση της εργασίας, γι' αυτό είναι ποιοτικά λάθος. Και είναι και στον άξονα του χρόνου εσφαλμένα, διότι η κυβέρνηση λειτουργεί με μια λογική βλέποντας και κάνοντας. Παίρνω κάποια τώρα, θα δω πώς περπατάνε, θα πάρω κάποια άλλα πιο μετά κτλ. Το οποίο είναι μια εντελώς εσφαλμένη λογική όταν γνωρίζεις ότι έρχεται η ύφεση. Δηλαδή, η άποψη πια όλων των οικονομολόγων λέει ότι όταν η ύφεση είναι προδιαγεγραμμένη, και εδώ είναι προδιαγεγραμμένη, παίρνεις εμπρός στο βάρος όσα περισσότερα μέτρα μπορείς, προληπτικά δηλαδή, ουσιαστικά για να προλάβεις τις συνέπειες της ύφεσης. Διότι αν δεν τις προλάβεις και βρεθείς σε μια κατάσταση που μετά το τέλος της καραντίνας τα μαγαζιά θα βάζουν λουκέτα γιατί δεν θα έχουν ένα κεφάλαιο κίνησης, οι πολίτες δεν θα μπορούν στοιχειωδώς να καταναλώσουν, θα έχουμε γενικευμένη υποβάθμιση του εισοδήματος και κύμα ανεργίας, μετά όσα και να δαπανίσεις ως κράτος, δεν μπορείς να αναπληρώσεις αυτό το χαμένο έδαφος. Μετά δηλαδή θα πρέπει να δαπανίσεις πολλαπλάσια και από αυτά που ο ΣΥΡΙΖΑ σήμερα προτείνει και πάλι δεν θα προλάβει να γυρίσει το παιχνίδι. Είναι ένα θέμα δηλαδή του χρόνου πολύ κρίσιμο για να μπορέσεις να προλάβεις αυτή η ύφεση να είναι εντελώς συγκυριακή και να γυρίσει σε μια θετική κατάσταση για την οικονομία και για τον κόσμο. Άρα συνολικά λάθος στην ποιότητα, στην ποσότητα και στο χρόνο, σε αυτούς τους άξονες. Έχω την αίσθηση ότι οι αρχικές κινήσεις του κ. Βρούτση σε σχέση και με τον κορονοϊό τέμνονται σαν αντίληψη, σαν να βολεύεται ουσιαστικά η κυβέρνηση για την επόμενη μέρα. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Νομίζω στα εργασιακά ιδίως, και αυτό δεν είναι έτσι απλώς αντιπολιτευτική, μια βολική αντιπολιτευτική γραμμή, είναι μια πεποίθηση που τη διαμορφώνει πια ο περισσότερος κόσμος, ο κόσμος της εργασίας. Ιδίως στα εργασιακά φαίνεται ότι η κυβέρνηση μάλλον βλέπει αυτή την κατάσταση ως μια ευκαιρία. Δηλαδή αυτή την κρίση την παίρνει ως μια ευκαιρία για να κάνει μια γενικευμένη αναδιάρθρωση στην αγορά εργασίας. Από τη στιγμή που είχε εκλεγεί αυτή η κυβέρνηση, έκανε πολύ γρήγορα επιλογές, οι οποίες ήταν πολύ αρνητικές για τους εργαζόμενους, δηλαδή ήταν επιλογές που χτυπούσαν και το μισθό, οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας που αποδομήθηκαν, αλλά και το πλαίσιο προστασίας της εργασίας. Θυμίζω εντελώς ενδεικτικά την κατάργηση της προστασίας για τους εργολαβικούς εργαζόμενους και πολλά άλλα. Αυτά έγιναν πολύ πριν ξεκινήσει το θέμα με τον κορονοϊό. Και μετά την περίοδο που έχουμε την καραντίνα, ουσιαστικά είναι σαν να βρίσκει μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για να κάνει μια αναδιάρθρωση στην αγορά, ώστε όταν θα τελειώσει η καραντίνα να βρεθούμε σε ένα εντελώς άλλο τοπίο εργασιακών σχέσεων. Ένα τοπίο που όλα θα είναι πιο κάτω, θα είναι υποβαθμισμένα. Οπότε και η όποια διεκδίκηση θα ξεκινάει από ένα πολύ πιο χαμηλό σημείο αναφοράς. Η όποια διεκδίκηση για το μισθό, για την προστασία της εργασίας ή για τα ωράρια θα ξεκινάει από πολύ χαμηλότερο επίπεδο από εκεί που το αφήσαμε. Και είναι τρομακτικό ότι τέτοιες επιλογές δεν γίνονται σε καμία άλλη χώρα της Ευρώπης αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, καμία άλλη κυβέρνηση της Ευρώπης αυτή τη στιγμή δεν βρίσκει ευκαιρία για να κάνει αποδιάρθρωση στα εργασιακά. Αντιθέτως, φροντίζουν να διατηρούν πλήρως τις εργασιακές σχέσεις και να αναπληρώνουν το μισθό. Αυτή είναι η γραμμή που κρατάνε όλες οι κυβερνήσεις. Και ξέρετε ότι στην Ευρώπη υπάρχουν υπερφιλελεύθερες κυβερνήσεις, δεν είναι σοσιαλιστικές. Και ωστόσο καμία άλλη χώρα δεν έχει κάνει αυτό το ακραίο που γίνεται στην Ελλάδα με τα εργασιακά και με την ευθύνη αυτής της κυβέρνησης. Ο μεγάλος προβληματισμός είναι τι θα γίνει με τους ανθρώπους, με τους εργαζόμενους οι οποίοι δεν μπήκαν στον χώρο εργασίας, δεν πρόλαβαν, στον χώρο του τουρισμού παραδείγματος χάρη ή στον χώρο του θεάματος, για την ευρία έννοια του όλου. Τι θα γίνει με τους ανθρώπους που είχαν επισφαλή εργασία ή μαύρη εργασία ή τετράωρα,
Νομίζω ότι αυτή είναι εντελώς έξω από το κάδρο. Και Έφη, θέλω να το πω για άλλη μια φορά, επειδή εσύ παίρνω την ευκαιρία. Νομίζω ότι αυτοί οι άνθρωποι, πολλοί από αυτούς τους ανθρώπους, έχουν σήμερα πρόβλημα επιβίωσης. Πραγματικής επιβίωσης. Αυτό είναι, έχεις απόλυτο δίκιο, διότι συζητάμε και εμείς όταν αναπτύσσουμε το οικονομικό μας πακέτο, εννοώ του ΣΥΡΙΖΑ, την πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ, συζητάμε για το τι θα γίνει μετά το τέλος της καραντίνας, αλλά δεν τονίζουμε και δεν υπογραμμίζουμε το τι συμβαίνει ήδη. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλα κομμάτια του πληθυσμού που είναι στον αέρα. Στον αέρα, εντελώς. Εντελώς. Δεν παίρνουν καν το πενιχρό επίδομα των 800 ευρώ. Και είναι πάρα πολύ μεγάλες ομάδες αυτές. Είναι οι επισφαλώς εργαζόμενοι, δηλαδή από ανθρώπους με μεροκάματα, λίγα μεροκάματα το μήνα, εργαζόμενους με εργόσημα, εργαζόμενους με μπλοκάκια, ακόμη και πάρα πολλά μπλοκάκια είναι στον αέρα και είναι εντελώς ακάλυπτοι. Οι εργαζόμενοι, για να μην το χαρακτηρίζω μόνο με τη σχέση εργασίας, να πω και επαγγέλματα, οι εργαζόμενοι στον πολιτισμό, αλλά κάθε είδους. Κάθε είδους. Έτσι, μιλάμε από τον άνθρωπο ο οποίος κάνει τον ηχολήπτη, ας πούμε, θα έκανε σε μια εκδήλωση και τώρα δεν το κάνει. Μιλάω για τους ίδιους τους ηθοποιούς, για παράδειγμα, μιλάω για αυτούς που σερβίρουν, ένα οριζόντιο πέπλο που καθιστά, ως να καθιστά αόρατους όλους αυτούς τους εργαζόμενους. Εργολαβικοί εργαζόμενοι, δανειζόμενοι εργαζόμενοι, είναι ας πούμε πάρα πολλές οι καταγγελίες από εργαζόμενους οι οποίοι είναι σε εταιρεία εργολαβική. Ο εργολάβος δεν έχει κηρυχθεί ως να πλήττεται, ως πλητόμενη επιχείρηση. Επομένως, οι εργαζόμενοι του δεν μπορούν να πάρουν τα 800 ευρώ. Όμως, εκεί που προσέφερε τις υπηρεσίες του εργολάβος, θεωρείται πλητόμενη επιχείρηση. Οπότε δεν δουλεύουν πια. Αυτοί οι άνθρωποι δεν παίρνουν τα 800 ευρώ, είναι πάρα πολύ. Φαίνεται ως να μην τα δικαιούνται και δεν έχουν αυτή τη στιγμή πώς να λύσουν βιοποριστικά το βιοποριστικό τους ζήτημα για τον τρέχοντα μήνα. Άρα είναι μια σειρά ανθρώπων εργαζομένων οι οποίοι είναι εντελώς στον αέρα. Αυτό είναι κάτι που εμείς το είχαμε επισημάνει πολύ νωρίς. Μην τους αφήνετε. Είναι φοβερό ότι για αυτή την κυβέρνηση αυτοί οι άνθρωποι ήταν αόρατοι και παραμένουν αόρατοι. Και είναι πάρα πολλοί. Οι δικοί μου υπολογισμοί φτάνουν στο να μιλάνε για πάνω από 1 εκατομμύριο ανθρώπους. Αν μετρήσουμε δηλαδή όλες αυτές τις περιπτώσεις των επισφαλώς εργαζομένων, συμπεριλαμβανομένων των εποχικών που είχαν κανονίσει να δουλέψουν και δεν θα δουλέψουν. Αυτούς εμείς κάνουμε μία πρόταση που είναι κοστολογημένη. Επειδή είναι περιπτωσιολογίες από ό,τι βλέπετε, εμείς λέμε να υπάρχει μία κάλυψη οριζόντια με ένα έκτακτο επίδομα κοινωνικής αλληλεγγύης. Το έχουμε κοστολογήσει σε 1,5 δισεκατομμύριο, να δοθεί σε 2 φάσεις με τους μηχανισμούς που είχε δοθεί και το κοινωνικό μέρισμα το 2017, το 2018. Δηλαδή, έχει το κράτος αυτή τη στιγμή τον μηχανισμό για να το παράσχει αυτό το επίδομα και να μπορέσουν στοιχειωδώς αυτοί οι άνθρωποι να καλύψουν τις βιοποριστικές τους ανάγκες για ένα εξάμηνο. Για ένα εξάμηνο, στοιχειωδώς, για να δούμε πώς θα έρθει η επόμενη μέρα. Αυτοί οι άνθρωποι είναι εντελώς στον αέρα. Είναι πολύ κρίσιμο να λάβουν ένα τέτοιο μέτρο τώρα. Να σου πω, βρίσκω αφορμή να ρωτήσω κάτι, να μου το διευκρινίσεις. Θα μπορούσε αυτό το επίδομα να έχει μια μορφή τέτοια ώστε, δεν ξέρω αν γίνεται κιόλας, ώστε στα μεικτά να πηγαίνει ένα ποσοστό σε ασφαλιστικές εισφορές, ώστε να έχουν και ασφαλιστική κάλυψη για αυτό το διάστημα? Διότι βάζω και ένα δεύτερο ζήτημα που θα ήθελα να μου απαντήσεις με την ησυχία σου, είναι αν πάμε έτσι, φοβάμαι πάρα πολύ και τα ασφαλιστικά μας ταμεία. Δηλαδή, τι θα γίνει με τον ΕΚΦΑ. Τι πράξεις θα έχει για να μπορεί να δώσει συντάξεις? Αυτή τη στιγμή με το μέτρο που κάνουν με την αναστολή καλύπτουν τις ασφαλιστικές εισφορές. Αυτή είναι η ανακοίνωση της κυβέρνησης. Άρα μπορεί να δίνουν ένα επίδομα 530 ευρώ το μήνα. Μιλάμε 800 γιατί ο κόσμος νομίζει 800 το μήνα. 530 ευρώ το μήνα, αλλά καλύπτουν πώς έχουν ανακοινώσει τις ασφαλιστικές εισφορές. Το πρόβλημα είναι ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο μέρος του κόσμου το οποίο, όπως είπαμε, είναι εντελώς ακάλυπτο. Μιλάω για πάνω από 1 εκατομμύριο ανθρώπους. Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι δεν παίρνουν ούτε επίδομα, ούτε προφανώς καλύπτουν τις ασφαλιστικές εισφορές, ούτε τίποτα. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη μείωση των μισθών λόγω του άλλου μέτρου που είναι η εκπεριτροπή σε εργασία. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή η επιχείρηση δεν βγάζει σε αναστολή, τους κάνει εκπεριτροπή. Είναι ή το ένα ή το άλλο κάνουν, ή και τα δύο. Δεν υπάρχει επιχείρηση που να λειτουργεί
φυσιολογικά πέρα από τα σούπερ μάρκετ, έτσι, από αυτές τις επιχειρήσεις δηλαδή που είναι αυτή τη στιγμή σε ένταση του κύκλου εργασιών τους, οι υπόλοιπες ή κάνουν αναστολή ή εκπεριτροπή σε συνδυασμό και των δύο. Σε αυτές τις περιπτώσεις έχουμε μια πολύ μεγάλη μείωση των μισθών στο 50% που αντανακλάται και στα ασφαλιστικά ταμεία. Άρα έχεις και τον κίνδυνο των απολύσεων ανεργίας που θα έχει τεράστιο πρόβλημα για το ασφαλιστικό και τον κίνδυνο των πολύ μειωμένων μισθών, πολύ μεγάλο πρόβλημα για το ασφαλιστικό. Τι αντιπροτείνουμε, ποια θα ήταν η λύση σε αυτό το τεράστιο πρόβλημα που έχει πολλές προεκτάσεις. Εξ αρχής, η κυβέρνηση πρέπει να μπει σε μια λογική κάλυψης των μισθών, να καλύψει το κράτος τους μισθούς στον ιδιωτικό τομέα. Το τονίζουμε από την πρώτη στιγμή. Αυτό είναι ένα μέτρο που ακολουθούν σχεδόν όλες οι ευρωπαϊκές χώρες. Άλλες στο 100%, άλλες στο 90%, άλλες στο 85%. Περισσότερη σημασία έχει η επιλογή, η πολιτική, λιγότερη σημασία έχει το ακριβές ποσοστό. Εμείς προτείνουμε την κάλυψη κατά 100% γιατί δημοσιονομικά αυτή τη στιγμή η χώρα μπορεί να το κάνει αυτό το πράγμα. Έχουμε κοστολογήσει αυτό το μέτρο. Να έρθει το κράτος λοιπόν, επειδή προφανώς οι επιχειρήσεις δεν μπορούν να πληρώσουν αυτή τη στιγμή, να καλύψει τους μισθούς των εργαζομένων για το διάστημα της οξίας κρίσης, αυτής που είμαστε σε καραντίνα, για να μπορέσουν οι άνθρωποι αυτοί όταν θα βγούμε από την καραντίνα να έχουν το εισόδημά τους περίπου εκεί που το αφήσαμε και να μπορέσουμε να μην έχουμε και δραματικές επάλληλες συνέπειες και στο ασφαλιστικό και συνολικά στην πορεία των εσόδων του κράτους κτλ. Αν έκανε αυτή την επιλογή, να τη συνδυάσει όμως και με μια υποχρέωση εν συνεχεία οι επιχειρήσεις να διατηρήσουν τις σχέσεις εργασίας, αυτό είναι πολύ σημαντικό, είναι δύο πράγματα που πάνε μαζί. Καλύπτει ως κράτος το μισθολογικό κόστος, αλλά εσύ η επιχείρηση θα διατηρήσεις τις σχέσεις εργασίας που άφησες στις αρχές του Μαρτίου. Θα μπορέσουμε ουσιαστικά να βγούμε από αυτή την κρίση όρθιοι και όλοι μαζί. Δηλαδή να μην μείνουν κομμάτια του πληθυσμού, τμήματα εργαζομένων πολιτών πολύ πίσω. Και να έχουμε γρήγορη ανάκαμψη. Να διευκρινίσω κάτι. Απαγορεύεται, λέει η κυβέρνηση, ρητά να προβούν οι εργοδότες σε καταγγελία των συμβάσεων εργασίας για το σύνολο του προσωπικού τους, όσο διαρκεί η αναστολή και σε περίπτωση πραγματοποίησης καταγγελίας αυτή είναι άκυρη. Και λέει μετά ότι υποχρεούνται μετά τη λήξη του χρόνου της αναστολής των συμβάσεων εργασίας του προσωπικού τους να διατηρήσουν για το χρονικό διάστημα ίσο με εκείνο της αναστολής, δηλαδή για 45 μέρες, τον ίδιο αριθμό θέσεων εργασίας με μερική διευκρίνηση ότι οφείλουν να διατηρήσουν τους ίδιους εργαζόμενους και τους ίδιους όρους εργασίας κατά την 21η Τρίτου του 2020. Αυτό έγινε βέβαια στη δεύτερη φάση, όταν διευκρίνησε ο κ. Βούτσης μετά από 10 μέρες που είμαστε σε μια ακόμα μεγαλύτερη ανασφάλεια. Να διευκρινίσουμε ακριβώς εδώ τι συμβαίνει. Το πρώτο και βασικό πράγμα που λέει είναι ότι όταν βάζεις τις συμβάσεις εργασίας σε αναστολή, όση περίοδο είσαι σε αναστολή δεν μπορείς να απολύσεις. Εντάξει, αυτό είναι αυτονόητο. Δηλαδή, άμα μπορούσε να απολύσει, τι νόημα θα έχει η αναστολή. Δεν έχει νόημα. Κάνει αυτή την επιλογή με τις αναστολές συμβάσεις εργασίας για αυτό το διάστημα της καραντίνας να μην τους απολύει. Το πολύ κρίσιμο είναι το τι γίνεται μετά. Δηλαδή, όταν τελειώσει η αναστολή της σύμβασης εργασίας, πού θα βρεθούμε μετά. Εκεί έχει κάνει τα εξής. Στην αρχή δεν είχε καμία πρόβλεψη. Δηλαδή έλεγε ότι όταν ανοίξεις, εμένα με ενδιαφέρει απλώς να μου εμφανίσεις έναν παρόμοιο αριθμό εργαζομένων. Ανεξάρτητα αν θα έχεις απολύσει τον κόστο, θα έχεις πάρει κάποιον άλλον, θα τον έχεις βάλει εκπεριτροπής κτλ. Υπήρξε πάρα πολύ μεγάλη αντίδραση και από εμάς και από την κοινωνία για το τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Έκανε κάποιες μικροδιορθώσεις, οι οποίες όμως είναι εντελώς ανεπαρκείς. Διότι, προσέξτε, στις επιχειρήσεις οι οποίες έκλεισαν με εντολή κράτους, που είναι οι περισσότερες και είναι οι επιχειρήσεις με τις πιο επισφαλείς σχέσεις εργασίας, εστιατόρια, μπαρ, αυτά όλα που έκλεισαν με εντολή κράτους, δεν έχει υποχρέωση μετά το τέλος της αναστολής να τους κρατήσει. Καμία υποχρέωση. Οι επιχειρήσεις που έχουν κλείσει με εντολή κράτους δεν έχουν καμία δέσμευση για την επόμενη μέρα. Άρα εκεί τι θα γίνει, κατά πάσα πιθανότητα, αυτή τη στιγμή είναι σε αναστολή οι άνθρωποι, παίρνουν αυτό το επίδομα, μόλις ανοίξουν, κατά πάσα πιθανότητα ο εργοδότης θα τους απολύσει ή θα μειώσει πάρα πολύ το προσωπικό ή θα χαμηλώσει πάρα πολύ τις σχέσεις εργασίας, γιατί και ο ίδιος ο εργοδότης, από τη στιγμή που δεν θα έχει μια ενίσχυση οικονομική, θα είναι σε ένα χάος. Και δεν θα ξέρει αν θα μπορεί να πορευτεί, αν θα έχει ένα κεφάλαιο να προχωρήσει. Έτσι, από τη στιγμή δηλαδή που δεν στηρίζει ούτε την επιχείρηση οικονομικά και δεν τη δεσμεύει κιόλας σε σχέση με τους εργαζόμενους, το πιο πιθανό είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι θα απολυθούν. Η μόνη δέσμευση. Συγγνώμη. Εμείς λέμε εδώ ενίσχυση εργαζομένων και επιχειρήσεων για να κρατηθεί αυτή η ισορροπία. Εμείς εδώ λέμε το κράτος αναλαμβάνει πλήρως να πληρώνει τους μισθούς των εργαζομένων όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Το μέτρο αυτό κοστίζει 2 δις το μήνα περίπου, αν μιλάμε μόνο για τους μισθωτούς. 2,7 αν μιλάμε και για ελεύθερους επαγγελματίες.
2 δις, αν μιλάμε μόνο για μισθωτούς, λοιπόν, να πληρώνει το κράτος αυτό το χρονικό διάστημα τους μισθούς. Άρα απαλλάσσει τον εργοδότη από το μισθολογικό κόστος. Και λέει στον εργοδότη, όταν όμως θα ξανανοίξεις, θέλω να διατηρήσεις τις ίδιες σχέσεις εργασίας, όχι μόνο τον ίδιο αριθμό, τις σχέσεις εργασίας ως τις είχες. Μην μου πας και τους κάνεις όλους εκπεριτροπής εργασία ή τους κάνεις όλους μερικοί, αυτό δεν έχει νόημα. Να τους κρατήσεις, αφού εγώ σε κάλυψα και σε υποστήριξα, να τους κρατήσεις για 6 μήνες. Επειδή όμως καταλαβαίνω ότι και εσύ επιχειρηματία χρειάζεσαι και κάτι παραπάνω από αυτό, εμείς κάνουμε μια πρόταση για ρευστότητα 3 δισεκατομμυρίων μη επιστρεπτέα ενίσχυση. Αυτή είναι η διαφορά μας με τη Νέα Δημοκρατία. Εμείς μιλάμε για απευθείας επιδότηση. Μη επιστρεπτέα. Στις επιχειρήσεις, ιδίως τις μικρές και τις πολύ μικρές, για να έχουν ένα κεφάλαιο κίνησης για την επόμενη μέρα. Με αυτό το συνδυασμό ενίσχυση της επιχείρησης με άμεσο, με ζεστό χρήμα, αλλά και προστασία των εργαζομένων, ώστε να έχουν τις θέσεις εργασίας τους με τους ίδιους μισθούς, μπορείς να ξεκινήσεις την επόμενη μέρα περίπου με τις συνθήκες που την άφησες. Δηλαδή περίπου όπως ήταν η αγορά στα τέλη του Φεβρουαρίου του 20. Στην παρούσα φάση πάντως, ο εργαζόμενος, αν δεν είναι σε σωματείο, είναι φτεράκι στον άνεμο, όχι φτερό στον άνεμο. Είναι πολύ αδύναμος με μια κυβέρνηση που δεν θα τον προστατέψει και δεν ξέρω εδώ αν έχουμε εμείς την πρόταση, την εναλλακτική, να του πούμε τι να κάνει στην παρούσα φάση. Δεν μπορεί να περιμένει, δεν μπορεί να προτείνει ο ΣΥΡΙΖΑ, κόμμα της αριστεράς, περιμένει να δούμε. Αυτό είναι σωστό που λες, όμως... Και, εντάξει, είναι πάρα πολύ δύσκολη η συνδικαλιστική συμμετοχή. Ήταν ούτως ή άλλως πάρα πολύ χαμηλή στην Ελλάδα και πάρα πολύ απαξιωμένη και όλη η διαδικασία του συνδικαλισμού. Είναι ακόμη χειρότερη τώρα από αυτούς τους όρους που οριακά μπορούμε να επικοινωνούμε μεταξύ μας. Αυτό που μπορεί να γίνει πάντως είναι ότι επειδή αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια συνθήκη αναδιάρθρωσης των εργασιακών εντελώς. Δηλαδή, είναι προφανές ότι στην Ελλάδα αυτή η πολιτική έχει ως σκοπό την επόμενη μέρα να μπορούν να είναι όλα από το μηδέν. Θα έχει ανακατευθεί τόσο πολύ τράπουλα που θα είναι όλα από το μηδέν. Είναι φοβερό ότι οι παρεμβάσεις που κάνει ο Υπουργός μέρα παραμέρα είναι τρομακτικές στο επίπεδο της αυθαιρεσίας που δίνει στον εργοδότη. Δηλαδή, προχθές είπε νομοθέτηση ουσιαστικά με υπουργική απόφαση ότι μπορείς να βγάζεις σε αναστολή έναν εργαζόμενο για 2 μέρες, να τον ξαναπαίρνεις να δουλεύει για άλλη μία, να τον ξαναβγάζεις για άλλες 3, να τον ξαναπαίρνεις για άλλες 2. Καταλαβαίνετε τι είναι όλα αυτά, έτσι. Δηλαδή, αυτό είναι μία εκβάθρον αναδιάρθρωση όλου του εργασιακού. Να μην έχεις στην πραγματικότητα τίποτα παρά μόνο το διευθυντικό δικαίωμα του εργοδότη να επικρατεί. Αυτή η κατάσταση θα οδηγήσει σε μια, στην πραγματικότητα, επανεκκίνηση, σε μια ιστορία από το μηδέν. Γι' αυτό λέω ότι είναι πολύ κρίσιμες αυτές οι επιλογές που κάνει τώρα, γιατί όταν θα βγούμε από την καραντίνα, ακόμη και οι διεκδικήσεις θα ξεκινούν από πολύ πιο χαμηλότερο επίπεδο από εκεί που το αφήσαμε. Εγώ νομίζω ότι δεδομένου ότι αυτή τη στιγμή έχουμε μια πρόταση καλή, κοστολογημένη, σφιχτή από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία θεωρώ ότι έχει τύχει θετικής ανταπόκρισης, είναι και απολύτως έτσι εναρμονισμένη και με τις δυνατότητες της χώρας, δεν μαξιμαλίζει, έχει παρακολουθήσει και την ευρωπαϊκή τακτική σήμερα στα πράγματα. Είναι εφικτή μια συσπήρωση των εργαζομένων στη βάση πολύ πολύ συγκεκριμένων αιτημάτων. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα, είναι δύσκολα. Αλλά θα είναι σίγουρα πολύ πιο δύσκολα να αφαιθεί ο καθένας μόνος του. Δηλαδή, πριν λέγαμε για τους αόρατους εργαζόμενους, εάν η αόρατη είναι και μόνη, τότε καταλαβαίνετε ότι δεν θα ακουστεί η φωνή τους ποτέ. Εγώ θα λέγαω ότι είναι και μια πολύ καλή ευκαιρία. Όσοι το ζυγίζανε, το συνέδριο δεν έχει τελειώσει, δεν έχει αρχίσει ακόμα, είμαστε στη διαδικασία αυτή. Οπότε, ας γίνουν μέλη του ΣΥΡΙΖΑ. Ας έρθουν κοντά, δηλαδή, να μπουν σε μια διαδικασία άλλου τύπου ουσιαστική διεκδίκηση. Όμως, κλείνοντας την κουβέντα αυτή, από τις πρώτες μέρες έλεγα ότι η ενημέρωση είναι τεραβαρής. Ένιωθα λίγο μόνος μου τότε. Αλλά επειδή την ξέρω την ενημέρωση πώς κινείται και έβλεπα τα πρώτα δείγματα, ήμουν βέβαιος ότι εκεί θα πάει. Τις πρώτες 5 μέρες τις δικαιολογώ στην κυβέρνηση, απόλυτα. Γιατί υποχρεούται, οφείλει και δικαιούται να μιλήσει απευθείας στο λαό για να πει το πρόγραμμά σε μια τέτοια κρίση που δεν έχουμε ξαναζήσει ποτέ. Όμως αυτό το πράγμα γινόταν καθεστώς. Χάθηκαν τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ από τα τηλεοπτικά κανάλια. Ακούσαμε δηλώσεις παρουσιαστών να λένε ότι δεν θέλουμε αντιπολίτευση, πάμε παραγόλοι με την κυβέρνηση. Ακόμα και στη δημόσια τηλεόραση. Πώς ο ΣΥΡΙΖΑ θα το αντιμετωπίσει αυτό,
με αυτά που κάνουμε εδώ, με το Web TV δηλαδή, με το κόκκινο και την αυγή. Νομίζω ότι υπάρχει ένα ζήτημα πλέον δημοκρατίας. Είναι ζήτημα δημοκρατίας πολύ βαθύ πια. Πολύ βαθύ. Δηλαδή δεν είναι απλώς ένα πρόβλημα μιας περιόδου μονομερούς ενημέρωσης. Εδώ έχουμε πολύ σοβαρό ζήτημα δημοκρατίας. Συγγνώμη, σε διακόπτω, γιατί παίρνουν πολλοί φίλοι που μας ακούνε και γράφουν στο chat. Διαμαρτύρονται κιόλας σε εμάς και λέει γιατί δεν βγαίνετε στα κανάλια. Γιατί δεν μας καλούν τα κανάλια. Να το ξεκαθαρίσουμε ότι επί το πλείστον τα στελέχη του κόμματος είναι κομμένα. Ακόμα και ο ίδιος ο Τσίπρας την ημέρα που δώσατε την κοινή συνέντευξη τύπου τη διακαναλική δεν υπήρχε κανάλι. Τι διακαναλική συνέντευξη ήταν αυτή χωρίς κανάλι, με κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση. Είναι πια ζήτημα δημοκρατίας. Είναι πολύ σοβαρά τα πράγματα. Έχει καταντήσει μια κατάσταση όπου δεν επιτρέπεται ουσιαστικά να πει κανείς μια φράση να πει που να εμφισβητεί μια επιλογή της κυβέρνησης ή μια τοποθέτηση θεωρείται ότι είναι σχεδόν μειοδότης. Έτσι μου θυμίζει αυτά πάλι που κάθε φορά που υπάρχει ένα πρόβλημα και ζορίζουν τα πράγματα αρχίζουμε τα περί εθνικής ενότητας και τα συγκινητικά τα διάφορα ότι όποιος δεν υποστηρίζει την κυβέρνηση είναι μειοδότης. Ακραίες καταστάσεις. Έχουμε έναν Υπουργό Ανάπτυξης ο οποίος βγήκε και κορόιδεψε όλον τον λαό στα μούτρα του. Όλους αυτούς τους ανθρώπους που αυτή τη στιγμή ζορίζονται, βγήκε και τους χλέβασε ουσιαστικά λέγοντάς τους ότι δεν χρειάζονται παραπάνω λεφτά γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχουν τίποτα άλλο να κάνουν παρά να τρώνε και δεν μπορούν να τρώνε συνέχεια μέχρι να γίνουν 300 κιλά. Και αυτός ο άνθρωπος είναι ο Υπουργός Ανάπτυξης αυτή τη στιγμή της χώρας μας. Και δεν έχει καν δικαίωμα ένας πολίτης, ένα μέλος μιας άλλης πολιτικής ομάδας να βγει και να κατακρίνει την θέση αυτή. Θεωρείται ότι δημιουργεί πρόβλημα στην προσπάθεια εθνικής ενότητας. Αυτά τα πράγματα είναι ακραία. Εγώ θεωρώ ότι εδώ υπάρχουν και ευθύνες πέρα από τις συζητήσεις που κάνουμε εμείς. Υπάρχει και ένα Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης. Υπάρχει και ένας κανονισμός που υποτίθεται ότι θα έπρεπε να ακολουθεί αυτό το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης που μιλάει για τις ανάγκες της αντικειμενικής ενημέρωσης. Και αναρωτιέμαι πότε αυτό το Συμβούλιο, αυτή η ανεξάρτητη αρχή, όλα αυτά τα χρόνια, πραγματικά ασχολήθηκε με το αν υπάρχει αντικειμενική ενημέρωση στη χώρα. Δεν νομίζω ότι έχει ασχοληθεί. Είναι τουλάχιστον το λιγότερο και δική του ευθύνη. Καλό Πάσχα, εύχομαι. Να είσαι καλά. Να είστε καλά.